Κατά τη διάρκεια της τελευταίας συγκέντρωσης των παικτών του Survivor, ο παρουσιαστής Γιώργος Λιανός προχώρησε στην ανάδειξη του νικητή του παιχνιδιού, που δεν είναι άλλος από τον Σταύρο Φλόρο, ο οποίος θα λάβει το χρηματικό έπαθλο των 250.000 ευρώ ως οικονομικό στήριγμα για τον ίδιο και τους οικείους του μετά το σοβαρότατο τραυματισμό που υπέστη την περασμένη Δευτέρα 11 Μαΐου. Όπως επισημάνθηκε, η στάση του Σταύρου Φλόρου απέναντι σε αυτήν την δοκιμασία χαρακτηρίζεται από απαράμιλο σθένος και αισιοδοξία, αναγνωρίζοντάς τον ως ένα πραγματικό μαχητή της ζωής, ως τον πραγματικό survivor, όπως ανέφερε και ο Λιανός. Παράλληλα, ειδική μέριμνα και ανταμοιβή θα υπάρξει και για τον Μάνο Μαλιαρό, ως ένδειξη ευγνωμοσύνης για την ηρωική του παρέμβαση που αποδείχτηκε σωτήρια για την ζωή του Σταύρου. Αυτή τη στιγμή ο νεαρός άνδρας νοσηλεύεται σε εξειδικευμένη ιατρική μονάδα στο Μαϊάμι των ΗΠΑ, δεχόμενος την φροντίδα κορυφαίων επιστημόνων. Η παραγωγή του προγράμματος και ο τηλεοπτικός σταθμός Sky έχουν δεσμευτεί να καλύψουν πλήρως κάθε ανάγκη για την αποκατάσταση της υγείας του. Και εξαιτίας του τραγικού αυτού συμβάντος και με γνώμονα τον σεβασμό στην ανθρώπινη ζωή, η παραγωγή αποφάσισε την οριστική διακοπή των γυρισμάτων του Survivor 2026, καθιστώντας το συγκεκριμένο συμβούλιο το τελευταίο για την φετινή σεζόν.